Λοιπόν, κάνω αυτό το βίντεο διότι έχω παρατηρήσει ένα φαινόμενο το οποίο εμένα προσωπικά με ανησυχεί πάρα πολύ. Βγαίνουν νέοι YouTuber, νέα παιδιά, νέα άτομα που δεν έχουν εμπειρία στον χώρο και προσπαθούν να κάνουν κανάλια σχολιασμού και να ανταγωνιστούν τους τιτάνες του χώρου, οι οποίοι υπάρχουν εδώ πολλά χρόνια και έχουν βαρύτατο παλμαρέ σε αυτή την τέχνη που κάνουν. Όπως τον Μπούγια, τον Καρπούζη Φέτα, τον Χάκη. Και βγαίνουν τα παιδιά και μιλάνε σαν φιόγκι. Ξέρεις, όταν όλο ανταγωνίζει τον κόσμο, το πιθανότερο είναι να σε κοροϊδέψουνε. Δεν ξέρω ακριβώς γι' αυτό, αλλά νομίζω ότι ο Τέος θα ήταν καλύτερο να κάνει κάτι άλλο. Ναι, ίσως να είναι λίγο περίεργο, αλλά μίλα σαν Έλληνας! Είσαι Έλληνας, έχεις εκφορά λόγου, έχεις μια αρχαιότητα παράδοση να μιλάς. Μη μιλάς σαν Αμερικανάκι, μίλα κανονικά! Μίλα, ας πούμε, πες. Δεν είναι καλό αυτό που κάνεις μαλάκας. Μίλα σαν άνθρωπος. Μου λέει, ξέρεις, θα ήθελα να απαντήσω σε όλους τους σχολιαστές που με σχολίασαν, αλλά δεν ξέρω ακριβώς αν πρέπει. Μη μιλάς έτσι! Πού είσαι ρε μάσο, Σιάτλ! Σε παρακαλώ πολύ. Όλα τα νέα παιδιά ας πάρουν αυτή τη συμβουλή. Μιλήστε με κανονική εκφορά γιατί είστε Έλληνες!